Φύγε! Έχουν μαγνήσια και έχουν και ηλεκτρολίτες και νερό. Διαλέγεις ό,τι θέλεις. Εντάξει. Μπράβο, ρε Φωτάρα! Μπράβο, Φώτη, μπράβο! Σώματα και το τραβάω και καμιά φωτογραφία, Άντε, κλείνω. Κλείνω, να κρατήσω. Μπράβο, μπράβο! Όχι, εντάξει, ηρεμία, εγώ στο λέω για να βρεις ηλεκτρολίτες θα πάρεις. Το καφόλα έχει και λίγη σόδα, παίρνεις το καφέ. Μπράβο, Φώτη, πάμε, μπράβο! Ποτές ένας Σιμόπουλος δεν κάνει, ποτές ένας Έλληνας, προχώρα. Πας καλά.
Το ποτήρι δίπλα στις βάφλες. Μπράβο ρε Φώτη, μπράβο ρε Φώτη. Τρέχα το πιάσεις. Πάει πιο γρήγορα το μάτι. Είχαμε τρέχα το πιάσεις, όλο τρέχα το πιάσεις. Σούπα. Κάτι θέλεις? Να πάρεις μαζί σου κάτι, έχεις πολλά. Στον επόμενο θα πάμε. Τώρα έχεις υπόσχομαι. Coca-Cola, sándwich, soda. Μπορώ να σε πιάσω, θέλεις τζέλ στα πόδια. Θέλεις τζέλ, θέλεις τζέλ. Τζέλ θέλεις. Νούμερο.
124. 124. Τι θέλεις? Τζελ. Αστέρα, έφυγες. Έφυγε. Πάμε τότε. Οπότε στέλνεις δεξιά σου. Εδώ, σιγά. Γρήγορες κινήσεις, Δημητρή, γρήγορες κινήσεις. Μπράβο, και έτσι. Ανοίγουμε χώρο, παρακαλώ. Εδώ, πάτε. Μπράβο. Πρέπει να πίνεις κοκακόλα. Θα μπεις εισαγωγικά ήρεμα στην αγορά. Απλά να γυρνάς τα πόδια, τίποτα άλλο. Πάμε. Κρατήσου. Πλησιάζει το μαραθώνιο. Πας για μαραθώνιο! 48 για το τέλος! Εσύ είσαι πρώτος. Αυτή είναι η πρώτη. Τρία χιλιόμετρα για το επόμενο φωτ. Νερό, εντάξει. Κοίτατε. Μπορεί να περάσει τάπητα απλά. Προσέξτε, μπορεί να περάσει τάπητα απλά. Καντάκι. Το γραφό είναι στο τραπέζι. 19 χιλιόμετρα. Είσαι 18-26. 1 ώρα 35 και κάτω από 20. Οπότε ξέρεις το ρυθμό τώρα. Και αριστερά τώρα. Βγαίνεις αριστερά στον δρόμο. Μπράβο αγόρι μου, έτσι μπράβο, ωραία.
Έλα. Ο Φώτης Δυσυπόπουλος γράφει ιστορία. Ο Έλληνας δρομέας υπεραποστάσεων όχι μόνο θα κερδίσει, θα κάνει ένα ιστορικό ρεκόρ, ένα ρεκόρ το οποίο θα μείνει στην ιστορία. Θα κάνει ένα απίθανο χρόνο, μια μεγάλη επίδοση, ένας τεράστιος αθλητής. Το σπάταθλον, ένας αγώνας πραγματικά που προβάλλει την Ελλάδα σε όλο τον πλανήτη και τον βλέπουμε αυτή τη στιγμή να τερματίζει. Παρακαλείται ο κόσμος να μην μπει μέσα. Λοιπόν, και πέφτει 19, 55, 19, 55. Ο Κωστής Παπαδημητρίου υποδέχεται ο πρόεδρος του Σπάταθλον, ο Φώτης Δυσυμόπουλο. Μεγάλες ιστορικές στιγμές στα πόδια του Λεωνίδα. Ο Φώτης Δυσυμόπουλος έκανε κάτω από 20 ώρες. Έκανε ένα ρεκόρ ασύλληπτο. Έκανε μια προσπάθεια όπως τότε πριν από χιλιάδες χρόνια ο ιεροδρόμος από την Αθήνα στη Σπάρτη. Συγκλονιστική η βραδιά, υπέροχος, καταπληκτικός, 1η Οκτωβρίου 2023. Ιστορική βραδιά, ιστορική μέρα για το σπάταθλο, για την Ελλάδα, για τον Φώτη Δυσυμόπουλο και τον Δημήτρη Κασίλη, τον προπονητή του, για όλους όσοι ήταν δίπλα του σε αυτή την πραγματικά τεράστια προσπάθεια, πάνω από μία ώρα κάτω από το ρεκόρ του, κάτω από 20 ώρες, ένα ρεκόρ ασύλληπτο, μοναδικό. Έχει την φρεσκάνα ο Φώτης Δυσυμόπουλος, όπως βλέπετε, να κάνει τον κύριο του Τριάμβου, να βρίσκεται αυτή τη στιγμή ανάμεσά σας, στην υπέροχη Σπάρτη. Δεν είναι απλά μια νίκη, είναι μια τεράστια επιτυχία. Μπράβο στον Φώτη Δυσυμόπουλο. Το χειροκρότημα είναι το λιγότερο για αυτόν τον τεράστιο αθλητή. Παρακαλούνται λίγο. Δώστε την ευκαιρία στους επαγγελματίες φωτορεπόρτερ και φωτογράφους και βίντεο να κάνουν τις εικόνες. Να βγει μαζί με τον πρόεδρο του Σπάταθλου, τον Κωστή Παπαδημητρίου και τους ανθρώπους από τη διοργάνωση. Να φορέσει την ελληνική σημαία, τον δάφνινο στο φάνη. Μια θερμή αγκαλιά από τον Κωστή Παπαδημητρίου, τον πρόεδρο του Σπάταθλου. Όλοι οι άνθρωποι που είναι πάρα πολλοί εθελοντές, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και φυσικά η ελληνική αστυνομία, η τροχέα, ο Δήμος Σπάρτης, ο Δήμος Αθηναίων, συνδέθηκαν για να μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Τον αγώνα τον αφιερώνω στον κόσμο που δεν μ' άφησε στη στιγμή να ξεχάσω γιατί ήρθα εγώ. Το πάλεψα από την αρχή μέχρι το τέλος. Πίστευα ότι μπορώ να το κάνω κάτω από 20 ώρες, αν και δεν έλεγα τίποτα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Σας ευχαριστώ όλους. Η Σπάρτη την έχω μες στην καρδιά μου. Να είστε καλά. Φρέσκος
ο Φώτης Ζησιμόπουλος, για όσους κάνουν υπεραποστάσεις, για όσους κάνουν μαραθώνιο, για όσους τρέχουν. Το βλέμμα του, η διάθεσή του, μετά από τόσες ώρες, τέτοια προσπάθεια, δείχνει πόσο αποφασισμένος και πόσα περιθώρια είχε και έχει για αυτή τη μεγάλη επιτυχία, το μεγάλο ρεκόρ. Η ομάδα συνοδείας είναι ένας αγώνας που δεν μπορείς να τρέξεις μόνος σου. Τρέχεις και σε υποστηρίζουν όλοι οι άνθρωποι από την οικογένεια, η οποία υποστηρίζει έναν τέτοιο κορυφαίο αθλητή.